Με δηλώσεις βόμβα στα θεμέλια των οικονομικών κυρώσεων που επιβλήθηκαν στη Ρωσική Ομοσπονδία από τη Συλλογική Δύση, απάντησε σήμερα το μεσημέρι ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν κατά τη διάρκεια κυβερνητικής τηλεδιάσκεψης που πραγματοποιήθηκε με θέμα το σχέδιο του προϋπολογισμού για την περίοδο 2024-2026, στέλνοντας στα καλάθια των αχρήστων όλες εκείνες τις βαρύγδουπες δηλώσεις δυτικών αξιωματούχων που υποστήριζαν ότι μέσω των κυρώσεων θα κλονιστεί ανεπανόρθωτα η ρωσική οικονομία και τέλος θα καταρρεύσει. Ανταυτού, όπως ανακοίνωσε ο Βλαντιμίρ Πούτιν, η τρέχουσα οικονομική κατάσταση είναι γενικά σταθερή και ισορροπημένη και συνέχισε λέγοντας ότι η κατάσταση σε ορισμένους βασικούς δείκτες είναι καλύτερη από προηγούμενες εκτιμήσεις και προβλέψεις, δίνοντας πλέον τα στοιχεία που κατέρευσαν ολοκληρωτικά τον μύθο των δυτικών κυρώσεων, λέγοντας: υπενθυμίζουμε ότι τον Απρίλιο η αύξηση του ΑΕΠ για φέτος αναμενόταν να είναι στο 1,2%. Αρχικά αναμενόταν κάποια πτώση, αλλά στη συνέχεια η πρόβλεψη διορθώθηκε. Προτάθηκε 1,2%, αλλά στην πραγματικότητα έχουμε ήδη ξεπεράσει αυτό το επίπεδο και μέχρι το τέλος του έτους η αύξηση του ΑΕΠ θα μπορούσε να φτάσει το 2,5% και ίσως ακόμη περισσότερο το 2,8%. Η καταναλωτική ζήτηση αυξάνεται με θετική δυναμική. Η βαριά βιομηχανία αναπτύσσεται σταθερά, κυρίως λόγω των μεταποιητικών βιομηχανιών. Φυσικά τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης έσπευσαν να δημοσιεύσουν την είδηση με τίτλους όπως «Η χώρα μας άντεξε την πίεση των κυρώσεων», «Το ΑΕΠ της Ρωσίας έφτασε στα επίπεδα του 2021». Άντεξε λοιπόν η Ρωσία, μόνο που όλη αυτή την παράνοια της Δύσης και ιδίως των Βρυξελών ακόμα την πληρώνουμε ακριβά εμείς οι απλοί πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης.